Μάγκες, κατάλαβα γιατί γίνονται όλα, ρε. Κατάλαβα γιατί γίνονται όλα σχεδόν. Ρέξες τι γίνεται. Εγώ δουλεύω σε ένα ξενοδοχείο τώρα, ρε, σε ψιόν, ωραία. Ξαναλέω, δεν λέμε ονόματα. Ποτέ δεν φύγουμε. Και τι έχω παρατηρήσει, ξέρεις τι συμβαίνει. Ρε μπρο, τα ξενοδοχεία εμείς τώρα δουλεύουμε, δεν έχουμε άτομα τώρα. Είναι Οκτώβριος, ωραία. Και δεν έχουμε άτομα. Τόσα, δηλαδή έχουν φύγει. Και όλοι είναι χαρούμενοι. Καλημέρα, γεια, καλού. Ναι, όλα καλά. Α, σκούπισε σήμερα. Μπρο, όλα είναι καλά, ρε. Και καλά, ξέρω εγώ, όλοι είναι χαρούμενοι και τέτοια. Και αυτό ξέρεις γιατί γίνεται. Όταν έχει πολλά άτομα, ας πούμε το ξενοδοχείο, όταν είναι γεμάτο, όλοι πάνε και τρέχουνε. Τι θα κάνω, Όλοι δουλεύουμε καλύτερα. Έχεις ένα γυράδικο και έχει full κόσμο. Ποιο να πρώτο εξυπηρετήσεις, ρε μπρο. Έχεις ένα γυράδικο και έχει 10, 20, 30 άτομα, τους εξυπηρετείς έναν με τη σειρά. Πιο καλά τα πράγματα, πιο όμαλα. Δεν υπάρχουν νεύρα, δεν υπάρχει τρέξιμο. Και τι έχουν κάνει αυτοί που μας κυβερνάνε, επειδή το ξέρουν αυτό, γιατί υπάρχει και κάρτα, μασονική κάρτα που το λέει, από το 1900 κάτι έχει βγει το παιχνίδι του Steve Jobs. Illuminati Card Game, γράψτε στο Google, θα το δείτε. Decrease the population. Τι σημαίνει αυτό? Μειώστε τον πληθυσμό. Και λέει αυτή η κάρτα, Population Reduction λέγεται η κάρτα, ψάξτε την. Έχει ένα νεκροκεφαλή και λέει goal, λέει στόχος. Και λέει μειώστε τον πληθυσμό. Και γράφει αυτή η κάρτα. Αυτές οι κάρτες εντωμεταξύ έχουν προβλέψει, τους δίδυμους έχουν προβλέψει 20 χρόνια πριν τι έχει γίνει τώρα. I'm telling you, you don't wanna believe me. You don't wanna believe me, man. Και αυτή η κάρτα λέει Population Reduction, λέει μειώστε τον πληθυσμό και από κάτω γράφει Many people causing many problems. Δηλαδή σε φάση πολλοί άνθρωποι δημιουργούν πολλά προβλήματα. Και σαν να σου λέει εν μέρει ότι σκοτώστε τους. Και γι' αυτό βγάλανε και τους κορονοϊούς. Ο κορονοϊός φτιάχτηκε σε εργαστήριο. Το παραδέχτηκαν και οι ίδιοι Αμερικάνοι, το φτιάξανε. Δεν είναι από τις νυχτερίδες που λένε όλοι, όχι. Τον φτιάξανε τον κορονοϊό. Και κάποια εμβόλια ήταν ελαττωματικά, δεν λέω όλα, αλλά πολλά ήταν μερικοί που δεν σας πείραξε, είστε τυχεροί. Εμένα ο φίλος μου έμεινε ανάπηρος. Και είναι αληθινή η ιστορία αυτή. Γιώργος. Δεν θα πω επίθετο, δεν ξέρω αν θέλει το παιδί, ο ίδιος το έχει ανεβάσει και στο Facebook. Έρανο όσοι μπορούν να τον βοηθήσουν. Το παιδί κάνει το εμβό και την άλλη